Καλησπέρα. Αποφάσισα να κάνω αυτό το κανάλι θέλοντας να μοιραστώ μαζί σας τις προσωπικές μου εμπειρίες μεγαλώνοντας με ναρκισσιστική μητέρα, μετά ναρκισσιστική σύγκρουση και πατέρας ενός μικρού παιδιού. Αυτό είναι μόνο για να σας μιλήσω για τις εμπειρίες μου, πώς μεγάλωσα, πώς έζησα τη συμβίωση με τη μητέρα του παιδιού, πώς είδα τα 3 στάδια, honeymoon phase, devaluation discard, πληγωνοποίηση, gaslighting, όλα πώς τα πέρασα. Και πιστεύω ότι θα μπορούσατε να κάνετε από μια γνώμη πώς να προετοιμαστείτε για κάποια έξοδο. Οι περισσότεροι από εσάς μπορεί να πιστεύουν ότι είμαστε τρελοί εμείς που μας ναρκισσίζετε αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε. Θα σας πω μέσα από τις εμπειρίες μου πώς το έζησα, το βίωσα και το βιώνω ακόμα. Εάν πιστεύετε πάντως ότι είστε θύμα ναρκισσιστικής κακοποίησης, καλό είναι να απευθυνθείτε σε έναν εξειδικευμένο ψυχολόγο. Θα σας βοηθήσω όπως βοήθησε εμένα πάρα πολύ για να καταλάβω τι συμβαίνει και για τον τρόπο που μεγάλωσε και την ιστορική μου ζωή. Και μεγάλη βοήθεια επίσης αν έχετε όπως και εγώ ένα μικρό παιδάκι. Αυτή ήταν μια μικρή εισαγωγή. Πιστεύω να τα λέμε κοντά και ελπίζω προσφέρω και εγώ κάτι σε αυτόν τον αγώνα. Όλοι δείχνουν και πόσο δύσκολο πραγματικά είναι. Αυτά.